Καλησπέρα σας. Εκ μέρους του Συλλόγου των Γυναικών της Αμαλιάπολης, η Μιτζέλα μας, όπως και της κίνησης νέων, της νεοσύστατης κίνησης νέων του χωριού μας, σας καλωσορίζουμε στην απόψινή μας εκδήλωση. Η συντονίστρια είναι η κυρία Βιβί Τσιντσίνη, η οποία είναι υπεύθυνη δημοσίων σχέσεων της εφημερίδας Λαός του Αλμυρού. Και επίσης θέλω να ευχαριστήσω την κυρία Βούλγαρη και την κυρία Τσιντσίνη που είχαν αυτή την τόσο ωραία ιδέα να εμπλουτίσουν τις εκδηλώσεις που γίνονται αυτές τις μέρες με την παρουσίαση του βιβλίου εδώ. Ελπίζω ότι ο καιρός δεν θα μας χαλάσει και μια και βρήκα ευκαιρία, καλά θα ήταν να σας θυμίσω ότι υπάρχει από εδώ και πέρα. Αύριο έχουμε τη γιορτή του λαδιού, δηλαδή οι παραγωγοί μας θα διαφημίσουν τα προϊόντα τους. Εμείς οι γυναίκες κάτι θα ετοιμάσουμε. Επίσης τα παιδιά θα παρουσιάσουν κάποιους χορούς ελληνικούς και ευελπιστούμε ότι θα εξελιχθεί, θα παρακινήσουμε κι άλλους να μπορέσουμε να χορέψουμε, να γλεντήσουμε όλοι όσο έχουμε διάθεση. Επίσης, το γλέντι θα συνεχιστεί την Κυριακή με Λάτιν αυτή τη φορά αριθμούς από τους νέους μας και όλους τους νέους μέχρι 100 χρονών. Από εκεί και πέρα, οι εκδηλώσεις συνεχίζονται από 13 του μηνός με την έκθεση βιβλίων. Ελπίζω και εκεί, εφόσον θα βρεθείτε στο χωριό μας, να κάνετε έτσι μια βόλτα και από εκεί και όλοι μαζί και να μορφωθούμε και να περάσουμε καλά και να ευχαριστηθούμε. Ευχαριστώ και πάλι όλους και δίνω το λόγο στην κυρία συντονίστρια. Καλώς τους. Καλώς ήρθατε στο πρώτο φεστιβάλ καλών τεχνών Αμαλιάπολης. Ο Σύλλογος Γυναικών για τον Πολιτισμό, η Μιτζέλα μας και η Κίνηση Νέων Αμαλιάπολης σήμερα θα σας παρουσιάσουν το βιβλίο του κύριου Αλέξανδρου Νίκα, κάθε 29 του Φλεβάρι, των εκδόσεων Μίνο. Όλα ξεκίνησαν από την κυρία Βούλγαρη, τον Νικόλαο Βούλγαρη, που σε συνέχεια των βιβλιοπαρουσιάσεων που πλέον έχουν γίνει παράδοση στον Αλμυρό, καλούν αυτό το ξεχωριστό συγγραφέα στο πρώτο του βήμα. Μαζί μας οι ηθοποιοί, κυρία Εύη Σαμαρά και κύριος Δημήτρης Ντούκας. Κύριε Νίκα, καλώς ήρθατε στον Αλμυρό. Καλώς σας βρίσκω. Καταρχάς θα ήθελα να ευχαριστήσω την Κίνηση Νέων Αμαλιάπολης και το Σύλλογο Γυναικών της Αμαλιάπολης, η Μιτζέλα μας, για τη μεγάλη τιμή που μου κάνει να είμαι σήμερα εδώ μαζί σας. Πριν από λίγο καιρό, και συγκεκριμένα το Φλεβάρι εκδόθηκε το βιβλίο, βρέθηκα στον Αλμυρό και τότε γνώρισα την κυρία Σοφία Βούλγαρη και συζητήσαμε την περίπτωση να γίνει μια παρουσίαση του βιβλίου. Είχε προηγηθεί μια κριτική από την εφημερίδα Λαός του Αλμυρού. Όταν είχε εκδοθεί το βιβλίο, είχα τηλεφωνήσει προσωπικά τη Βιβί Τσιντσίνη και ρώτησα εάν η εφημερίδα Λαός του Αλμυρού κάνει τέτοιες παρουσιάσεις βιβλίων και με εξέπληξε η θετική ανταπόκριση, η άμεση θετική ανταπόκριση. Μετά με εξέπληξε το ότι η κυρία Βούλγαρη μου λέει βεβαίως και να κάνουμε μια παρουσίαση του βιβλίου. Μόλις άκουσα ότι η Κίνηση Νέων Αμαλιάπολης, δηλαδή κάποια νέα παιδιά, διοργανώνουν ένα φεστιβάλ καλών τεχνών και θέλουν να παρουσιάσουν το βιβλίο μου, άλλαξα τις διακοπές μου, ενώ ήταν να ξεκινήσω από το χωριό μου, ξεκίνησα από εδώ για να βρίσκομαι σήμερα εδώ. Ευχαριστώ όλους όσους συμμετείχατε σε αυτήν την μεγάλη τιμή που για μένα απόψε. Να σας γνωρίσουμε λίγο μέσα από το βιογραφικό σας. Ο Αλέξανδρος Νίκας γεννήθηκε το 1956 στο Στεβαστό Θεσπρωτείας. Επηρεάστηκε από πολλούς δασκάλους με διαφορετική φιλοσοφία και κουλτούρα, αφού τα πρώτα γράμματα τα έμαθε στο χωριό του και τελείωσε το δημοτικό στον Πειραιά. Παρακολούθησε τις πρώτες τάξεις του γυμνασίου στην Παραμυθιά, συνέχισε στη Θεσσαλονίκη και πήρε το απολυτήριό του στα Γιάννενα. Ολοκλήρωσε τις σπουδές του στο Εθνικό και Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών, στο τμήμα Μαθηματικών. Είναι παντρεμένος με τη δασκάλα Αποστολή Αγουλτζίδου, έχει έναν γιο, το Σωτήρη, και εργάζεται ως τέλεχος στον χώρο των πωλήσεων σε μεγάλη ελληνική εταιρεία. Το μυθιστόρημα κάθε 29 του Φλεβάρι είναι η πρώτη του συγγραφική προσπάθεια.
Κύριε Νίκα, μαθηματικός, στέλεχος πωλήσεων, πληροφορούμε διαιτητής, λίγο ζωγράφος και αλμυριώτης. Θα μας μιλήσετε? Να σας μιλήσω. Οι περισσότεροι από εδώ είναι φίλοι μου και κάποιοι ξέρουν ότι, εντάξει, το ότι είμαι μαθηματικός, το λέω για το βιογραφικό, δεν έχω ασκήσει το επάγγελμά μου. Είμαι στον χώρο των πωλήσεων σε μια μεγάλη ελληνική εταιρεία στην Εύρικα. Είμαι διευθυντής πωλήσεων στο υποκατάστημα της Αθήνας, στο εργοστάσιο είναι στον Βόλο και μάλλον πολλοί από εσάς θα πρέπει να το ξέρετε. Τώρα, διαιτητής. Ναι, κάποιοι από εσάς ίσως να με θυμάστε. Όταν ήρθα να ζήσω στον Αλμυρό το 83 μέχρι το 86 που ήμουν στον Αλμυρό, το λίγο Αλμυριώτης που είπατε, ήμουν τότε διαιτητής. Είχα ξεκινήσει διαιτητής από την Αθήνα, συνέχισα εδώ. Κάποια στιγμή για χάρη της οικογένειας και της δουλειάς το σταμάτησα το διαιτητή. Λίγο ζωγράφος, λίγο. Αλλά Αλμυριώτης. Στο αρχαίο μας φωτογραφία με σορτσάκι δηλαδή. Θα βρω. Αλμυριώτης όμως όχι λίγο. Αισθάνομαι περισσότερο. Γιατί από πολλούς είδα τον Άγιο Δημήτριο από πολλούς νωρίτερα. Είμαι πάνω από 35 χρόνια γαμπρός στον Αλμυρό. Η γυναίκα μου είναι από τον Αλμυρό. Είναι εδώ αρκετοί συγγενείς. Σας ευχαριστώ όλους όσους είστε εδώ. Νιώθω λίγο Αλμυριώτης παραπάνω όμως από το λίγο. Έρχομαι κάθε χρονιά μάλλον πάνω από 4-5 φορές στον Αλμυρό. Έχουμε σπίτι στον Αλμυρό. Εντάξει, πολλοί το ξέρουν, άλλοι δεν το ξέρουν. Νιώθω Αλμυριώτης. Και όταν λοιπόν η κίνηση νέων μου έκανε την τιμή μαζί με το Σύλλογο Μεντζέλας, όπως σας είπα, να γίνει παρουσίαση εδώ, επειδή δεν το έχω αναφέρει, είμαι και εγώ πρόεδρος σε ένα πολιτιστικό σύλλογο και κάνουμε κάποιες εκδηλώσεις και ξέρω τι σημαίνει να κάνεις εκδηλώσεις. Το αναφέρω και αυτό για να πω άλλη μια φορά ευχαριστώ σε αυτούς τους νέους ανθρώπους που κάνουν αυτή την εκδήλωση. Και είμαστε περίπου στα 4.000 βιβλία, 4.000 πωλήσεις, δεύτερη έκδοση. Ναι. Και ελπίζω από το Σεπτέμβριο να πάει στην τρίτη έκδοση. Έψαξα πολύ. Βρήκα μόνο καλές κριτικές για το βιβλίο. Αναφέρω κάποιες. Έθνος. Το πρώτο συγγραφικό εγχείρημα του 56χρονου Αλέξανδρου Νίκα αποτελεί έναν ύμνο στον έρωτα και την αγάπη. Γιάννης Πασκόζου του Δήματος. Ο έρωτας ξεπερνά την ελευθερότητα του είναι και γίνεται αγάπη. Ένα βιβλίο με φόντο τα χρόνια της δικτατορίας και τα επόμενα, γράφει ο δικός μας λαός. Αυτά λένε οι άλλοι. Ο συγγραφέας στο βιβλίο Φλεβάρι του 2000. Το πρωινό ξύπνημα για τον Πάρη δεν είναι σαν τα συνηθισμένα. Σήμερα νιώθει μεγάλη ταραχή. Σε αντίθεση όμως με άλλες μέρες, σήμερα ξέρει το λόγο. Ξέρει πολύ καλά τι του συμβαίνει. Τα τελευταία 20 χρόνια του έχει ξανασυμβεί άλλες 5 φορές. 4 χρόνια περίμενε αυτή τη μέρα και τον τελευταίο καιρό βρίσκεται σε υπερδιέγερση. Οι κινήσεις του είναι μηχανικές και το μυαλό του το απασχολούν πολλές σκέψεις. Πάρα πολλές σκέψεις και ένα πρόσωπο. Το μικρό κόψιμο στο ξύρισμα τον επαναφέρει στην πραγματικότητα. Σήμερα ειδικά οφείλει να είναι προσεκτικός. Είναι 45 χρονών, 19 χρόνια παντρεμένος και έχει ένα γιο και μία κόρη. Αγαπά πολύ την οικογένειά του, όμως σήμερα είναι η μέρα τους. Σήμερα η γυναίκα του θα ακούσει για άλλη μια φορά ένα ψέμα. Το ίδιο ψέμα που της λέει κάθε 4 χρόνια, την τελευταία 20 ετία.
από τότε που ζούσαν μαζί και ετοιμάζονταν να παντρευτούν. Θα βγω το βράδυ και θα αργήσω να γυρίσω. Θα συναντηθώ με τη γνωστή παρέα των συμφοιτητών μου από το Τμήμα Πολιτικών Μηχανικών. Ξέρεις, όπως κάνουμε κάθε χρονιά, ο Φλεβάρης έχει 29 μέρες. Αυτό βρήκε να πει στη γυναίκα του το 1980 και το ίδιο ακριβώς συνεχίζει να της λέει κάθε 4 χρόνια. Την επομένη της συνάντηση, το απόγευμα μετά τη δουλειά, της λέει πόσο άλλαξαν όλοι στην εμφάνιση, στις ιδέες, στη ζωή τους, αλλά και πόσο ίδιοι έμειναν σε κάποια άλλα πράγματα. Πρόκειται για ψέμα, ένα αθώο ψέμα για να μην αναγκαστεί να της πει την αλήθεια. Ότι δηλαδή δεν έχει συναντηθεί καμιά φορά με συμφοιτητές του, ούτε και σήμερα πρόκειται να το κάνει. Να μην αναγκαστεί να της πει ότι σήμερα θα συναντηθεί με την Ελένη. Εκείνη που ήταν ο πρώτος του έρωτας και όπως έχει αποδειχθεί πια μετά από τόσα χρόνια, ο μεγαλύτερος της ζωής του. Βρισκόμαστε στις αρχές του 1972. Εδώ και μερικά χρόνια η Ελλάδα ζούσε κάτω από το ζυγό της στρατιωτικής χούντας, η οποία αντιμετώπιζε πλέον την ολοένα διεγκούμενη δυσφορία των Ελλήνων. Στο κέντρο της Αθήνας επικρατούσε συχνά αναστάτωση. Κάπου κοντά στην πλατεία Κάνικος, σε ένα από τα μεγάλα φροντιστήρια που υπήρχαν εκεί και το οποίο φημιζόταν για τα υψηλά ποσοστά επιτυχίας των μαθητών του στις εξετάσεις για τα πανεπιστήμια, ο Πάρης περνούσε πολλές απογευματινές ώρες, 3 φορές τη βδομάδα. Τελείωνε την 6η τάξη του γυμνασίου και προετοιμαζόταν για το Πολυτεχνείο. Στο τμήμα του υπήρχαν κι άλλα 7 παιδιά που είχαν τον ίδιο στόχο με αυτόν. Ανάμεσά τους και η Ελένη. Η Ελένη ήταν λεπτή, ψυγή, μελαχρινή, με καταπράσινα μάτια και ίσια μακριά μαλλιά που τα είχε άλλοτε ρηγμένα στους ώμους της και άλλοτε δεμένα σε μακριά κοτσίδα, τονίζοντας έτσι τα όμορφα χαρακτηριστικά του προσώπου της και αφήνοντας να φαίνεται μια μικρή ελίτσα κάτω από το αριστερό της αυτί. Έμενε σε μια μονοκατοικία κάπου μεταξύ Παπάγου και Χολαργού και ήταν το πρώτο παιδί μιας ευκατάστατης οικογένειας που κατάφερε να επιβιώσει με όλες τις πολιτικές καταστάσεις τα προηγούμενα ταραγμένα χρόνια. Ο πατέρας της ήταν πρώην στρατιωτικός, ο οποίος είχε αποταχθεί από τη Χούντα ως καραμανλικός και η μητέρα της ασχολούνταν με οικιακά, αφού η επαγγελματική κατάσταση του συζύγου της δεν της επέτρεπε να εργάζεται η ίδια. Εντελώς διαφορετική ήταν η οικογένεια του Πάρη. Πολιτικά διοκόμενοι οι γονείς του επί μια 25ετία, για κάποιο διάστημα δούλεψαν ως θηροροί στα Πατήσια και τα τελευταία χρόνια ήταν μετανάστες. Όλα τα παραπάνω τον έκαναν να είναι επιφυλακτικός μαζί της, όσο κι αν εκείνη δήλωνε πολιτικά ουδέτερη. Πολιτικά ουδέτερος δήλωνε και ο Πάρης, αλλά η καταγωγή του τον προδιέθετε να συμφωνεί με τις ενέργειες των διαμαρτυρόμενων εργατών, φοιτητών και άλλων στο κέντρο της Αθήνας. Επηρεασμένος από όλα αυτά, στην αρχή υπήρξε διστακτικός μαζί της. Η καλοσύνη της όμως και το γλυκό της χαμόγελο, αλλά και η δική του πίστη ότι οι νέοι της Ελλάδας όφυλαν να τερματίσουν τις διαφορές του παρελθόντος και να καταργήσουν τις διαχωριστικές γραμμές, έδιωξαν από μέσα του την επιφυλακτικότητα. Έτσι, οι δυο τους έφτασαν να δημιουργήσουν μια ιδιαίτερη σχέση. Πάρης και Ελένη. Δεν ήταν λίγες οι φορές που η μικρή τους παρέα άφηνε υπονοούμενα για αυτούς, λέγοντας πως θα μπορούσαν να γράψουν τη δική τους ιστορία, σαν τα ομώνυμα πρόσωπα του μύθου. Όχι βέβαια πως αυτοί οι δύο θα γινόταν ποτέ η αιτία να ξεσπάσει ένας νέος μεγάλος πόλεμος, αλλά στα πρόσωπά τους κάλλιστα θα μπορούσαν να συγκρουστούν δύο διαφορετικές τάξεις ανθρώπων, με άλλα πολιτικά φρονήματα, άλλη μόρφωση, διαφορετική κουλτούρα και στάση ζωής και άγνωστη
την έκβαση αυτής της σύγκρουσης. Σελίδες του βιβλίου. Πώς προέκυψε η συγγραφή του? Η αρχική σκέψη είναι πολύ παλιά. Όταν λέω πολύ παλιά, θα σας πω αμέσως. Όπως διάβασα στο βιογραφικό, είμαι στέλεχος των πωλήσεων σε μια εταιρεία. Σας είπα πού. Κατάλαβα ότι κάποια στιγμή έπρεπε να ξέρω αγγλικά. Όπως διάβαζες επίσης, άλλαξα πολλά σχολεία. Στο ένα σχολείο κάναμε αγγλικά, πήγαινα στο άλλο κάναμε γαλλικά, απαλλαγμένος από τα αγγλικά. Άλλαξα άλλο σχολείο, κάνω αγγλικά, απαλλαγμένος γιατί τα προηγούμενα χρόνια έκανα γαλλικά. Έτσι πήγα 40 χρονών φροντιστήριο. Στο φροντιστήριο που πήγαινα εγώ ήμουν ο μεγαλύτερος. Οι άλλοι συμφοιτητές μου μέσα στην τάξη ήταν φοιτητές. Μέσα σε αυτή την τάξη, ένα βράδυ, βραδινή τάξη, είναι λίγο έτσι. Μέσα σε αυτή την τάξη η καθηγήτρια έκανε μια ερώτηση. Τι θα κάνεις, Βίκη, μετά το μάθημα? Η Βίκη λέει: έχω εξεταστική, θα πάω στο σπίτι να διαβάσω. Εσύ, Τάσο, έχω ραντεβού με τη φιλινάδα μου, θα βγω έξω. Εσύ, Διονύση, είμαι κουρασμένος, θα πάω να κοιμηθώ. Εσύ, Αλέκο, ήθελα να παίξω λίγο με τους συμφοιτητές μου και λέω: θα κατέβω στο κέντρο της Αθήνας. Το φροντιστήριο ήταν στην πλατεία Αμερικής, για όσους ξέρετε από Αθήνα. Τι θα κάνεις στο κέντρο της Αθήνας, με ρωτάει η καθηγήτρια. Λέω: έχω ραντεβού με τον πρώτο μου έρωτα. Πετάγει τη Βίκη και λέει: φαντάζομαι εκεί θα συναντήσει την Αποστολία, τη γυναίκα μου. Λέω: όχι. Άρχισε να αποκτάει περισσότερο ενδιαφέρον η συζήτηση και με άφησε η καθηγήτρια να μιλήσω και περάσαμε μια ώρα, όχι από περιέργεια η καθηγήτρια, αλλά επειδή δεν είχα μιλήσει ποτέ αγγλικά και ήταν η μοναδική φορά που μ' άκουγε να μιλάω τόσο πολύ. Εκεί στήθηκε μια ιδέα. Εγώ είχα χρόνο να σκέφτομαι εφόσον έπρεπε να απαντάω στα αγγλικά. Οι άλλοι νόμιζαν ότι σκεφτόμουν τις λέξεις στα αγγλικά, αλλά σκεφτόμουν περισσότερο πώς να δέσω μια ιστορία. Πέρασε η ώρα πολύ ευχάριστα και με πολύ ενδιαφέρον παρακολούθηση από τους συμφοιτητές μου. Το άλλο πρωί στη δουλειά, συμπτωματικά, με ρωτάει μια συνάδελφος: τι έκανες χθες το βράδυ? Λέω: πώς τα πέρασες? Και της είπα την ιστορία. Και έφυγε συγκινημένη από το γραφείο. Εκείνη τη στιγμή η ιδέα της προηγούμενης βραδιάς έγινε σκελετός για το μυθιστόρημα. Αργήσατε δηλαδή. Ήταν το 1996, όταν ήμουν 40 χρονών. Ήταν 29 Φλεβάρι το 1996. Γιατί άργησε τόσο πολύ? Να σας πω. Θεωρώ τη γενιά μου, εμείς που είμαστε πάνω από 55 χρονών, εγώ είμαι από χωριό, θεωρώ τη γενιά μου πολύ τυχερή. Και όταν λέω τυχερή, τι εννοώ? Στα τελευταία 30 χρόνια του προηγούμενου αιώνα, κατά τη γνώμη μου, γίνανε πάρα πολύ σημαντικά γεγονότα. Πάρα πολύ σημαντικά. Τουλάχιστον εγώ που είμαι από χωριό δεν είχα νερό στο σπίτι, έπαιρνα από πηγάδι και τώρα έχουμε αυτόματο πότισμα. Δεν είχαμε ρεύμα, διάβαζα με λιχνάρι. Τώρα πατάω ένα φως και ένα διακόπτη και φωταγωγίζεται όλο το οικόπεδο και όλο το σπίτι. Η τεχνολογία στα ύψη. Πολιτικά συστήματα καταρρεύσαν. Και τι δικτατορία είχαμε, άλλαξε. Δημοκρατίες είχαμε. Και δεν είχαμε. Και συνεχίζουμε να έχουμε. Εν πάση περιπτώσει, πιστεύω πως ήταν πάρα πολύ σημαντικά εκείνα τα χρόνια. Και ήθελα να τα καταγράψω. Και ήθελα να κάνω μία ιστορία, μάλλον ιστορία. Δηλαδή να γράφω τα σημαντικά γεγονότα. Όμως, πώς να τα περάσω αυτά? Δεν ήμουν ιστορικός. Μαθηματικός μεν, αλλά όχι ιστορικός. Οπότε, σκεφτόμενος αυτή την ιστορία, ένα ζευγάρι δηλαδή να συναντιέται κάθε 29 του Φλεβάρι, περνάνε κάθε 4 χρόνια και κάπου παρουσιάζομαι και τα σημαντικά στοιχεία. Στην πορεία βγήκε πάρα πολύ δυνατή η ερωτική σχέση αυτού του ζεύγους. Πάρα πολύ δυνατή. Στο σημείο που να λένε όσοι κάνουν κριτικές να μιλάνε μόνο για τον έρωτα. Ευτυχώς η επιμελήτρια των εκδόσεων Μίνωας που μου κάναν την τιμή και επέλεξαν να το εκδώσουν, γιατί κακά τα ψέματα στην κρίση αυτή που υπάρχει τώρα, οι εκδοτικοί οίκοι έχουν μειώσει τους τίτλους που εκδίδουν. Και φυσικά θα εκδώσουν τους τίτλους των δοκιμασμένων συγγραφέων. Ενός νέου συγγραφέα, γιατί να το δοκιμάσουν, γιατί να επενδύσουν. Οπότε μου βγάλανε πολλά σημαντικά γεγονότα από αυτά που είχα καταγράψει εγώ και έχουν αφήσει μόνο όσα έχουν σχέση με το ζευγάρι. Και είναι πάρα πολλά, γιατί φανταστείτε τώρα 28 χρόνια δεσμός σχέση από το 1972 μέχρι το 2000,
φυσικά το ζευγάρι πέρασε πάρα πολλά. Άργησα όμως να το γράψω αυτό, γιατί δεν πίστευα ότι θα έβρισκα χρόνο να πάω σε ένα μέσο, σε μια εφημερίδα, να κοιτάξω τα αρχεία για να δω τι σημαντικά γεγονότα τρέξαν από το 1972 και μετά. Είχα καταλήξει ότι θα ξεκίναγε η σχέση 29 Φλεβάρι του 1972 και θα τέλειωνε το 2000. Όταν λοιπόν το 2008 περίπου, λέω, ρε μεγάλε, ίντερνετ. Σήμερα έχεις πλέον την πληροφόρηση σε ένα πιάτο, μέσα στο τραπέζι σου. Και κάθισα και ξεκίνησα το βιβλίο να το γράφω στις διακοπές το καλοκαίρι του 2010 στον Αλμυρό. Το καλοκαίρι του 2010 στις διακοπές μου. Το τελείωσα το Μάρτιο. Θέλω να σας πω, κάποιοι το ξέρουν, ότι ήταν το πιο δημιουργικό οκτάμηνο της ζωής μου. Το πιο δημιουργικό. Το τι διάβασμα έκανα δεν λέγεται. Το πόσο όμορφα πέρασα με αυτό το ζευγάρι, εγώ το ξέρω. Εγώ και η γυναίκα μου, η οποία γυναίκα μου με βοήθησε με την απόλυτη σιωπή της. Όταν με έβλεπε να κάθομαι στο κομπιούτερ, δεν με ενοχλούσε καθόλου. Θα ήθελα να πω ένα ευχαριστώ, μια που είναι και η συντοπίτησά σας, έτσι, και να πω επίσης και το εξής. Το μυθιστόρημα ξεκίνησε με άλλο τίτλο, συνέχισε με άλλο τίτλο και ειλικρινά 8 μήνες όταν έχεις να γράψεις όλο και επειδή εγώ έχω και λίγο χιούμορ, καλαμπουρίζω και με τον εαυτό μου, αυτοσαρκάζομαι και παιδευόμουν με τον τίτλο. Και κάποια στιγμή μίλησε η γυναίκα μου και μου λέει, τι σε απασχολεί? Λέω, ο τίτλος, ρε γυναίκα. Κάθε πότε συναντάς το ζευγάρι, μου λέει? Κάθε 29 του Φλεβάρι. Αυτός είναι ο τίτλος μου. Λοιπόν, αυτός ο τίτλος οφείλεται στη γυναίκα μου. Το μυθιστόρημα οφείλεται σε όσα έχω ζήσει εγώ τα προηγούμενα χρόνια, όπως σας είπα, αλλά τον τίτλο το χρωστάω στη γυναίκα μου και είναι καλός τίτλος. Ευχαριστώ. Άρη, Ναι, αγάπη μου. θέλω κάτι να σου πω. Είναι ανάγκη να γίνει τώρα, μωρό μου. Όλη τη μέρα μόνοι μας θα είμαστε. Τώρα θέλω. Αυτές οι λέξεις του, αγάπη μου και μωρό μου, και το παρακλητικό ύφος πήγαν προς στιγμή να την αποσυντονίσουν και να το αναβάλει, αλλά συνέχισε. Τώρα θέλω, γιατί είναι σημαντικό αυτό που θέλω να σου πω. Τι είναι αυτό το τόσο σημαντικό, αγάπη μου, που δεν μπορεί να υποθεί όταν ξυπνήσουμε? Ίσως τότε να μην μπορώ ή να μην θέλω πια να σου το πω. Ο Πάρης, μόλις άκουσε αυτή τη φράση, άνοιξε απότομα τα μάτια του και την κοίταξε βαθιά μέσα στα δικά της. Τι είναι αυτό το τόσο σημαντικό, αγάπη μου, που δεν μπορεί να υποθεί το πρωί? Παράλλαξε λίγο την τελευταία του ερώτηση και χαμήλωσε τον τόνο της φωνής του. Η Ελένη πήρε μια βαθιά ανάσα, τον κοίταξε στα μάτια και άρχισε. Ξέρεις γιατί βρισκόμαστε σε αυτό το κρεβάτι? Επειδή είναι μεγάλο, είμαστε μόνοι μας στο σπίτι και λείπουν οι γονείς σου. Της απάντησε αυθόρμητα. Ακριβώς, επειδή λείπουν οι γονείς μου. Ξέρεις ασφαλώς που είναι οι γονείς μου. Και γι' αυτό δεν φοβόμαστε μήπως έρθουν ξαφνικά και μας βρούνε εδώ μαζί αγκαλιά. Έτσι δεν είναι? Έτσι. Η μονολεκτική του απάντηση έκανε την Ελένη να πιστεύει ότι ξεκίνησε καλά και πως ο Πάρης κάτι άρχισε να καταλαβαίνει. Ακριβώς, του είπε. Λείπουν και δεν πρόκειται να γυρίσουν πριν περάσουν τουλάχιστον 3 χρόνια. Να είναι καλά οι άνθρωποι εκεί που είναι και να γυρίσουν με το καλό. Ναι, να είναι καλά, αλλά όχι μόνο να γυρίσουν εκείνοι με το καλό. Αλλά Να γυρίσουμε με το καλό, είπε και περίμενε την αντίδρασή του. Εκείνος ανασηκώθηκε σαν να τον χτύπησε ηλεκτρικό ρεύμα και κοιτώντας μια τα μάτια και μια τα χείλη της, ρώτησε κοφτά. τι είπες? Να γυρίσουμε, αγόρι μου. Και επειδή νόμιζε πως δεν το κατάλαβε με την πρώτη, επανέλαβε πιο ήρεμα. Να γυρίσουμε. Τι εννοείς, κορίτσι μου, να γυρίσουμε? Αυτό που σημαίνει η λέξη. Να γυρίσουμε. Πρόφερε συλλαβιστά. Γιατί να γυρίσουμε? Επανέλαβε συλλαβιστά κι εκείνος. Επειδή σκοπεύω να πάω εκεί για να συνεχίσω τις σπουδές μου. Να πας εκεί για να συνεχίσεις τις σπουδές σου? Ναι. Μα
αν πας εκεί, εμείς... Και δεν ολοκλήρωσε τη φράση του, αφήνοντάς τη μετέωρη. Τι εμείς, Πάρη μου? Εμείς. Επανέλαβε χωρίς να προσθέσει καμία άλλη λέξη. Αν αγαπάμε ο ένας τον άλλον, θα περιμένουμε. Αγάπη μου, το πόσο σε αγαπώ, το ξέρω πολύ καλά. Το ξέρεις και εσύ καλύτερα από μένα. Όμως η απόσταση και ο χρόνος με τρομάζουν. Ούτε οι πρώτοι, ούτε οι τελευταίοι θα είμαστε, του απάντησε. Συμφωνώ, αλλά και οι πρώτοι και οι τελευταίοι σπάνια ξανασμίξανε. Εμείς θα αποτελέσουμε την εξαίρεση που θα επιβεβαιώσει τον κανόνα. Όμως ο κανόνας είναι άλλος. Μονολόγησε και χωρίς να περιμένει απάντηση σηκώθηκε από το κρεβάτι. Είχε ξυπνήσει πλέον για τα καλά. Βγήκε από την κρεβατοκάμαρα και πήγε στο σαλόνι, γυμνός όπως ήταν. Τον ακολούθησε και εκείνη χωρίς να ρίξει τίποτα πάνω της. Κάθισαν αντίκρι και άναψαν τσιγάρο. Σηκώθηκε και έβαλε ένα ποτό, από το ίδιο που έπινε όλο το βράδυ, και την ρώτησε αν ήθελε και εκείνη. Του έγνεψε καταφατικά. Κάθισε στον καναπέ απέναντι από την Ελένη που είχε κουρνιάσει στην πολυθρόνα. Την κοίταζε και στο πρόσωπό του είχαν σχηματιστεί αυλακές. Ήταν οι δρόμοι όπου ταξίδευε και είχαν ανοίξει εκείνη τη στιγμή από το μυαλό του. Σκεφτόταν και δεν σκεφτόταν. Ήταν άραγε απλώς αφηρημένος? Η Ελένη δεν μπορούσε να καταλάβει. Ήταν όμως σίγουρη πως ο Πάρης είχε πολύ καλά καταλάβει ότι εκείνη είχε αποφασίσει να φύγει. Έμειναν λίγη ώρα σιωπηλοί και όταν τέλειωσαν το τσιγάρο τους, συνειδητοποίησαν ότι δεν είχαν πει ούτε μια κουβέντα. Ο καθένας είχε τις δικές του σκέψεις. Στην Ελλάδα, αλλά να το σκεφτώ πολύ καλά πριν επιστρέψω. Το ίδιο δεν είναι, αγάπη μου? Φραστικά δεν είναι το ίδιο, αλλά στην πραγματικότητα είναι ακριβώς το ίδιο. Απάντησε με την ειλικρίνεια που τη χαρακτήριζε. Άρα δεν έχω δίκιο που ξεφυσάω? Έχεις, αλλά μην ανησυχείς. Δεν πάω για να μείνω εκεί, αλλά μόνο για 3 χρόνια. Μετά θα γυρίσω να ζήσω στην Ελλάδα, όντας ενισχυμένη επαγγελματικά. Θα ήθελα τότε να με περιμένεις με την ίδια αγάπη που έχεις σήμερα. Θέλω όταν έρθω να είμαστε πάλι μαζί και να κάνουμε πραγματικότητα όλα μας τα όνειρα. Εγώ θα σε περιμένω. Αλλά αν τελικά το σκεφτείς πολύ καλά, όπως είπε ο κύριος Θάνος, και αποφασίσεις να μην επιστρέψεις, τι γίνεται τότε, Ελένη? Ρώτησε γεμάτος αγωνία για την απάντησή της. Εγώ είμαι σίγουρη ότι θα γυρίσω, αποκρίθηκε σταθερά. Ωστόσο, για να κάνει την απάντησή της πιο πιστική, πρότεινε. Για να καταλάβεις όμως πόσο σίγουρη είμαι ότι θα επιστρέψω, θα συμφωνήσουμε κάτι αυτή τη στιγμή. Ακούω, της είπε ο Πάρης και την κοίταξε βαθιά μέσα στα μάτια. Όπως και να έχει, όπου και να είμαστε, κάθε φορά που θα είναι 29 του Φλεβάρι, εμείς θα συναντιόμαστε σε αυτό εδώ το καφενεδάκι. Στο καφενεδάκι μας. Εδώ, κοντά στο σημείο όπου για πρώτη φορά μας ένωσε ο έρωτας. Είναι μεγάλη κουβέντα αυτή που λες αυτή τη στιγμή, Ελένη, της είπε και περίμενε την αντίδρασή της. Είμαι σίγουρη για τον εαυτό μου και για να σου το λέω αυτό, σημαίνει ότι μετά από 4 χρόνια θα είμαι εδώ και στη συνέχεια δεν θα έχω κανένα λόγο να φύγω. Εγώ όμως επιμένω, Ελένη μου, αν δεν επιστρέψεις τελικά. Η Ελένη, με τη σιγουριά που πάντοτε υπήρχε σε αυτά που έλεγε, του απάντησε. Η πρότασή μου ισχύει ανεξάρτητα από το πού και πώς θα είμαστε τότε. Και κοιτώντας τον με τη σειρά της στα μάτια, τον ρώτησε. Δέχεσαι? Χωρίς να το πολύ σκεφτεί, απάντησε αμέσως. Φυσικά και δέχομαι. Τη συμφωνία που έκαναν εκείνη τη στιγμή ήταν σίγουροι και οι δυο ότι θα την τηρούσαν. Η Ελένη, επειδή πίστευε πως μετά από 4 χρόνια που θα είχαν επέτειο, θα έχει ήδη επιστρέψει οριστικά στην Ελλάδα, και ο Πάρης,
επειδή δεν ήθελε να πιστέψει πως η αγαπημένη του δεν θα ξαναγυρνούσε. Τυχαία μαζί με τον κύριο Νίκα είχαμε σημειώσει ένα ίδιο απόσπασμα στο βιβλίο. Πρέπει να σας πω ότι διαβάζοντάς το κι εγώ στον Νίκο μου λέει ότι πολύ εύκολο να το λες, πολύ δύσκολο να το κάνεις. Θα σας το διαβάσω να καταλάβετε τι λέμε. Δεν κρατάς κάποιον με το ζόρι μαζί σου. Αν θέλει να φύγει, θα φύγει. Ακόμα και αν του περάσει αλυσίδες για να τον κρατήσεις κοντά σου. Τον άνθρωπο πρέπει να τον έχεις ελεύθερο, να κάνει ό,τι θέλει. Και κάνε κι εσύ αυτό που χρειάζεται για να θέλει να είναι μαζί σου. Έντονες, δυνατές κουβέντες. Μιλήστε μας λίγο για τους πρωταγωνιστές σας. Οι πρωταγωνιστές είναι ένα ζευγάρι μαθητές του 72. Όπως διαβάστηκε, μαθητές στην τελευταία τάξη του γυμνασίου. Τότε είχαμε γυμνάσιο. Πηγαίναν φροντιστήριο και ξεκίνησα την ιστορία να είναι μαθητές, γιατί από το 72, 29 Φλεβάρι 72 μέχρι 29 Φλεβάρι του 76 που ήταν η πρώτη επέτειος, γίνανε πάρα πολύ σημαντικά γεγονότα, τουλάχιστον για το φοιτητικό κίνημα. Το 72 ξεκίνησε και ο αντιδικτατορικός αγώνας. Φανταστείτε λιγάκι την Ελένη από οικογένεια στρατιωτικών, καραμαλικών, και σκεφτείτε και τον ήρωα από μια αριστερή οικογένεια. Ουδέτεροι μπορεί να δήλωναν, αλλά για τους μεγαλύτερους φανταστείτε πως ήταν εκείνα τα χρόνια. Μιλάμε τώρα για 40 χρόνια πίσω. Οι μαθητές λοιπόν συμμετείχαν σε όλες τις διαδικασίες της φοιτητικές εκείνης της εποχής, περάσανε και οι δύο, ο ένας στο Πολυτεχνείο, η άλλη δεν πέρασε στο Πολυτεχνείο. Έφτασε το 76, πιο μελετηρή η Ελένη ήθελε να δυναμώσει τις σπουδές της, γιατί δεν την ικανοποιούσε να τελειώσει το μικρό Πολυτεχνείο, για όσους θυμούνται εκείνο τον τίτλο του Πολυτεχνείου, και είπε να φύγει. Αυτό που διάβασαν τα παιδιά, οι δύο ηθοποιοί, τους οποίους μου δίνεται ευκαιρία αυτή τη στιγμή να τους ευχαριστήσω πάρα πολύ που μου κάνουν την τιμή και είναι σήμερα εδώ στην παρουσίαση του βιβλίου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και έχουν και πρόβες τα παιδιά, πολλές ήταν για αυτούς. Ναι, ένας λόγος παραπάνω. Λοιπόν, βέβαια το Πολυτεχνείο ήταν ένα χρόνο παραπάνω από το μικρό Πολυτεχνείο, είχε και το Στρατό Πάρης. Άρα τα 3 χρόνια που σκεφτόταν και η Ελένη να πάει να δυναμώσει τις σπουδές ήταν λογικό. Το μυθιστόρημα λοιπόν ξεκινάει με αυτό το ζευγάρι. Περνάνε, όπως σας είπα, όλα τα γεγονότα της εποχής. Το ζευγάρι συναντιέται κάθε 29 του Φλεβάρι, 72, 76, 80 στο ξεκίνημα της επαγγελματικής τους καριέρας, 84 στο ξεκίνημα της οικογενειακής τους κατάστασης και το 88 να προσπαθούν να δυναμώσουν επαγγελματικά. Με όλα, επαναλαμβάνω, τα σημαντικά, θα σας κουράσω λιγάκι, αλλά έτσι είναι. Το 92, που όλοι ξέρετε πόσες αλλαγές γίνανε ειδικά το 89 και στην Ελλάδα και έξω. Το 96 με την άνθηση του εύκολου πλουτισμού. Το 2000 άρχισε να καταρρέει λίγο το σύστημα, και για όσους έχουν διαβάσει το βιβλίο ξέρουν τι εννοώ. Για όσους δεν το έχουν διαβάσει, θα πρότεινα να το διαβάσουν από την αρχή προς το τέλος. Ίσως θα μπορούσα να πω ότι κλείνοντας το 2000 θα μπορούσε να ήταν και λίγο προφητικό το βιβλίο, γιατί οι ήρωες είναι σχεδιασμένοι έτσι ώστε να ακολουθούν την κάθε εποχή. Την κάθε εποχή. Ανά τετραετία, την κάθε εποχή, έτσι όπως την περάσαμε και τη ζήσαμε εμείς λίγο οι μεγαλύτεροι. Και νομίζω πως το κλείσιμο του βιβλίου είναι και λίγο προφητικό. Όσοι το διαβάσετε θα καταλάβετε για την κατάσταση που είμαστε σήμερα. Αυτό το κρατάμε. Το τέλος. Οι αναγνώστες περιμένουμε και επόμενο βιβλίο. Θέλω είδηση. Σε εφημερίδα δουλεύεις και καλά κάνεις. Η είδηση,
Από τη στιγμή που ξεκίνησα, να πω ότι έγραφα και παλιότερα, απλώς δεν είχα το θάρρος να τα δημοσιοποιήσω. Και είχα και έναν αυστηρό κριτή, τη γυναίκα μου, που μου έλεγε αυτό σκίστο. Το άλλο σκίστο. Δεν τα έχω σκίσει, αλλά δεν θα τα δώσω. Τώρα ναι, γράφω κάτι άλλο. Γι' αυτό μιλήσατε για σιωπή. Γιατί Ναι. τώρα. Ναι, ναι, με βοηθάει. Ναι. Γιατί όσοι γράφουν ξέρουν πολύ καλά ότι όταν ο άλλος τους διακόπτει, έχουν χάσει τον ήρμο. Και απόψε έχουμε και αν μπορούσα να πω συναδέλφους συγγραφείς, και καταλαβαίνουν τι εννοώ. Αλλά και εσείς που γράφετε κάποιο ρεπορτάζ, όταν σας απασχολεί κάποιος, αμέσως χάνετε τον ήρμο των σκέψεων. Η σιωπή σε αυτές τις περιπτώσεις βοηθάει. Γράφω κάτι. Εγώ για αλλού ξεκινήσα, μαθηματικός είμαι. Άλλο πήγα να κάνω. Σας εξομολογούμε ότι άλλο βγήκε. Βγήκε ένα πάρα πολύ ερωτικό, δυνατό ερωτικό μυθιστόρημα με πολύ δυνατά συναισθήματα, και έτσι θα συνεχίσω. Και με ωραίο τίτλο. Ο τίτλος, ακόμα σας είπα αυτό εδώ, πέρασα από πολλούς τίτλους. Ο τίτλος δεν ξέρω πώς θα είναι. Αυτή τη στιγμή έχει κάτσει κάπου η μπίλια, αλλά δεν ξέρω, συνεχίζει και γυρνάει. Γι' αυτό, εκεί αναφέρομαι. Θέλει κάποιος να ρωτήσει κάτι τον κύριο Νίκα? Με το τέλος της εκδήλωσης μπορείτε να προμηθευτείτε το βιβλίο με την υπογραφή του. Ναι. Καλησπέρα σε όλους. Εγώ δεν ήξερα ότι ο κύριος Νίκας, ο συγγραφέας, έχει σύζυγο τη συμπαθήτριά μου. Τώρα το έμαθα σήμερα. Έπρεπε να έρθετε νωρίτερα στον Αλμυρό. Δείτε τι γίνεται. Θέλω να δώσω συγχαρητήρια πραγματικά για αυτή την εκδήλωση για όλους τους συντελεστές. Του συγγραφέα πρώτα, το πάνελ απάνω, την κυρία Σοφία τη Βούλγαρη, που έχει καθιερώσει, όπως το είπατε η κυρία Τσιτσίνη, όπως έχει καθιερώσει, παρουσιάζει βιβλίο στον Αλμυρό, που ο Αλμυρός άπηκε βιβλίο και έτρεχε μακριά. Από εκεί και πέρα θέλω να πω το σύλλογο, το νέο σύλλογο, επειδή αυτή η βραδιά είναι μια παραγωγή πραγματικά ντόπιου πολιτιστικού προϊόν. Όλοι είμαστε από εδώ. Δηλαδή τώρα γίνεται μια παραγωγή προϊόντος. Ακόμα και τα ηχητικά που είναι δικά μας στη δράση, οι ηθοποιοί, οι παρουσιαστές και ο συγγραφέας, ο οποίος είναι Αλμυριώτης. Εγώ δεν σε ήξερα, θυμάμαι τώρα όπως μας έκαψε στο γνωστικό σύλλογο, όταν είσαι διαιτητής, θα τα πούμε μετά. Θέλω να δώσω συγχαρητήρια πραγματικά και να πούμε, όταν είμαστε όλοι οι σύλλογοι, ειδικά οι πολίτες ενωμένοι, τι μπορεί να παραχθεί. Από εκεί και πέρα δεν θα κάνω κριτική στο βιβλίο, γιατί όποιος γράφει, ό,τι γράφει είναι βιβλίο. Δεν μπορεί να κάνει καμιά κριτική. Ούτε και το διάβασε κιόλας. Αλλά από εκεί και πέρα θέλω να κάνω και μια πρόταση, επειδή είμαι στο ΚΕΠ του Δήμου Αλμυρού και εμείς έκανα μια πρωτοβουλία, έχω μαζέψει όλα τα βιβλία των Αλμυριωτών. Μας τα έχουν παρουσιάσει, είναι εκεί, γιατί έρχονται πολλοί πολίτες στο ΚΕΠ, τα κοιτάνε και έχουν γράψει πολλοί Αλμυριώτες. Επειδή λοιπόν εσύ κύριε Νίκα, εσείς είστε Αλμυριώτης για μας, μια και έχεις και γυναίκα Αλμυριώτισσα, να μας φέρεις ένα βιβλίο εκεί, να διαδώσουμε αυτό, γιατί βλέπω ότι υπάρχει μεγάλη πληθώρα ανθρώπων εδώ που είναι, εγώ δεν σας ήξερα καν ότι είναι συγγραφείς, να σας αναδείξουμε. Ο Αλμυρός έχει ομορφιές, έχει ωραίους ανθρώπους, έχει συγγραφείς, έχει ωραία πράγματα, να τα αναδείξουμε. Τα άλλα που αυτά που μας ενώνουν να τα δυναμώσουμε. Και θέλω αυτή την προσπάθεια τη δική σας και κάθε ένα μέσω των συλλόγων να την προωθήσουμε ακόμα περισσότερο και να καταλάβουν οι Αλμυριώτες, όλη η περιοχή, ο Δήμος Αλμυρού στα όρια, ότι ο Αλμυρός αξίζει καλύτερη τύχη. Και βλέπω ότι γίνεται σε περίοδο κρίσης, γίνονται τέτοιες παρουσιάσεις που δεν παρουσιάζονται πουθενά. Έχω πάει και εγώ σε άλλες παρουσιάσεις και είναι άξιες και είναι, επαναλαμβάνω, ντόπιοι όλοι αυτοί που παράγουν το προϊόν. Συγχαρητήρια και σας εύχομαι ό,τι καλύτερο και στο δεύτερο βιβλίο. Ευχαριστούμε. Ευχαριστώ. Σε δικαιολογώ που δεν ήξερες ότι είμαι συγγραφέας, δεν σε δικαιολογώ που δεν ήξερες ότι έχω γεννάγα την αποστολία. Λοιπόν, το ότι δεν ήξερες ότι είμαι συγγραφέας, εντάξει, ούτε εγώ το ήξερα. Τώρα, η πρώτη μου συγγραφική προσπάθεια είναι. Λοιπόν, όμως έχεις δίκιο, το βιβλιοπωλείο Βούλγαρη κάνει καλή δουλειά και εγώ τους ευχαριστώ τους συντελεστές του βιβλιοπωλείου. Ευχαριστώ για άλλη μια φορά τη Βιβί.
Ευχαριστώ τους ηθοποιούς, ευχαριστώ όμως πρώτα απ' όλα και εσάς. Εσάς που μου κάνατε την τιμή και παραβρίσκεστε σήμερα εδώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Όσο για το σφύριγμα, σκεφτόσασταν το βιβλίο, είμαι σίγουρος, οπότε να το δικαιολογήσουμε. Φέρατε στο ουσουά, ήταν ατόβηματι. Το βιβλιοπωλείο Βούλγαρη σας προτείνει να ταξιδέψετε με τον Αλέξανδρο Νίκα, γιατί 29 Φλεβάρι είναι η μέρα που βρίσκει το χειμώνα αγκαλιά με την Άνοιξη. 29 του Φλεβάρι, πριν από 28 χρόνια, θα εκδηλωθεί ο έρωτας του Πάρη και της Ελένης. Κάθε 29 του Φλεβάρι θα συναντιούνται στο ίδιο μέρος που είχαν δώσει το πρώτο τους φιλί, για να μιλήσουν για όσα τους ενώνουν και όσα τους χωρίζουν. Στις 29 Φλεβάρι του 2000, ο Πάρης ελπίζει να συναντήσει την Ελένη στο ίδιο μέρος που εδώ και χρόνια δίνουν το ραντεβού τους. Θα είναι η Ελένη εκεί? Ένας έρωτας και ένα ραντεβού που θα μείνουν αναλύωτα στον χρόνο, ό,τι κι αν συμβεί στις ζωές των δύο αγαπημένων. Ευχαριστούμε όλους. Καλό βράδυ. Θα μας υπογράψετε το βιβλίο μου, κύριε Νίκα.